Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για μπαλέτο, για λαμπαδιδρομία και για το μικρό κεράκι. Αυτό το μικρό κεράκι που κρατάτε αναμένο 3 μήνες τώρα στο νου σας. Γιατί δεν είναι μικρό πράγμα. Καθώς 3 μήνες έχουν συμπληρωθεί ήδη από τότε που ξεκινήσαμε αυτή τη διαδρομή και καθώς μέρα τη μέρα οι ιδέες των μαθημάτων θαυμάτων σταλάζουν σαν μέλι μέσα στο νου μας, καταλαβαίνουμε πόσες αλλαγές θεραπευτικές μπορούν να φέρουν στις σχέσεις μας και στη ζωή μας. Και καταλαβαίνουμε επίσης ότι το εγώ θα θέλει να διεκδικήσει τους δικούς του πίσω. Καθώς κάνουμε κινήσεις να υψωθούμε πέρα από αυτό, θα μας θέλει πίσω και θα αμφισβητεί ό,τι καταφέρνουμε. Αλλά τα καταφέρνουμε. Πού και πού λοιπόν κάποιος από εμάς κάνει ένα αληθινό θαύμα, συγχωρεί και καταλαβαίνει πιο γρήγορα. Πρέπει να σας πούμε ότι πριν από 28 χρόνια που ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι, ήταν πάρα πολύ δύσκολο να κατανοήσουμε τις έννοιες των θαυμάτων, όπως και εσείς δυσκολεύεστε όπως με τις ερωτήσεις, όπως τη χθεσινή ερώτηση της Ευγενίας, που αναρωτιόταν για το πώς γίνεται ο οριζόντιος χρόνος κάθετος. Αλλά δείτε ένα μαγικό πράγμα που συμβαίνει. Κάθε ένας από εμάς που ασχολείται με αυτές τις ιδέες το κάνει πολύ πιο εύκολο για όλους τους υπόλοιπους. Τώρα είμαστε γύρω στους 70-80 ανθρώπους κάθε μέρα εδώ. Αλλά το πρώτο μάθημα το έχουν ήδη παρακολουθήσει χιλιάδες. Γιατί εμείς συνεχίζουμε να προχωράμε και να ανοίγουμε δρόμο με έναν τρόπο που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Σε ένα από τα πρόσφατα σεμινάρια που κάναμε, συμμετείχατε. Κάποιοι από εσάς συμμετείχατε. Στο ίδιο σεμινάριο συμμετείχαν άνθρωποι που είναι στις ομάδες 28 χρόνια. Δεν τους καταλάβατε γιατί δεν μίλησαν. Έμειναν στα μετώπισθεν, δίνοντας χώρο σε εσάς που ήσασταν καινούργοι. Και το τι σας καμάρωναν, το πόσο συγκινήθηκαν, που έβλεπαν με τι προθυμία ο νους σας άνοιγε, πόσο γρήγορα κατανοούσατε τις ιδέες, πόσο άνοιγε η καρδιά σας, μέχρι που κάποιος από εσάς είπε αυτό το μεγαλειώδες, καμιά έρημος, καμιά θάλασσα, κανένας ωκεανός, κανένας παλμός δεν θα με σταματήσει μέχρι να σε συναντήσω. Εξαιρετικό. Έτσι λοιπόν, σας καλωσορίζουμε στο σημερινό μάθημα, λέγοντάς σας ότι βαδίζετε στα φωτεινά βήματα που ήδη έχουν κάνει άλλοι, αλλά καθώς τα κάνετε, δημιουργείτε χώρο και τρόπο για άλλους. Γιατί το πρώτο μάθημα που ήμασταν 70-80 άνθρωποι που το παρακολουθήσαμε όλοι μαζί, τώρα το έχουν παρακολουθήσει χιλιάδες. Ας δούμε λοιπόν, επειδή άλλοι βάδισαν στο μονοπάτι πιο πριν, άφησαν σημάδια για σένα, κάνοντας πιο εύκολη την πορεία σου. Τώρα το κάνεις εσύ για άλλους και ας μην το ξέρεις. Συγκινητικό. Αλλά δεν είναι η επιβεβαίωση του μαθήματος που λέει όταν θεραπεύομαι, ποτέ δεν θεραπεύομαι μόνος μου. Ναι. Επίσης, σε άλλα μαθήματα μας λέει και θα τα ξανασυναντήσουμε ότι καθώς κάνεις σήμερα εσύ την άσκηση και κάνεις χώρο μέσα στο νου σου για το θαύμα, ευεργετείς ανθρώπους που δεν τους έχεις γνωρίσει, που δεν έχουν γεννηθεί ακόμα ή που έχουν ήδη παρέλθει. Και όμως δεν θα τους συναντήσεις, αλλά το δώρο σου το λαμβάνουν, γιατί είναι έξω από το χώρο και το χρόνο. Και αυτοί ακόμα που δεν έχουν γεννηθεί. Έτσι λοιπόν κάθε μέρα κρατάμε το κεράκι αυτό στο νου μας αναμένο. Κάθε ένας που συγχωρεί ανάβει ένα φως για όλους. Κάθε ένας που θυμάται ποιος είναι, το θυμάται για όλους. Και εξασκεί τον εαυτό του για το μεγάλο πέταγμα. Le grand jeté. Ναι. Τι είναι αυτό το μεγάλο πέταγμα? Είναι σε ένα μπαλέτο που έχει όλη την αρμονία της κίνησης. Κάποια στιγμή ο χορευτής ή η χορεύτρια κάνει αυτό το περίφημο μεγάλο πέταγμα που λέγεται Le grand jeté. αυτό ακριβώς. Τι κάνει δηλαδή?
νικάει τη βαρύτητα και κάνει ένα άλμα και για λίγο πλέει στον αέρα. Και ύστερα προσγειώνεται και πάλι. Αυτό ακριβώς είναι η συγχώρεση. Για λίγο κάνουμε τον οριζόντιο χρόνο κάθετο, υψωνόμαστε στον αέρα, τα καταφέρνουμε και μετά επιστρέφουμε σε αυτόν τον γνωστό κόσμο. Αλλά είμαστε λίγο αλλαγμένοι. Φορά, ναι. Έτσι λοιπόν μέσα στην κοινή φωτάβγια ένας κάνει ένα άλμα στα θαύματα. Συγχωρεί. Ύστερα κι άλλος. Κι άλλοι. Καθώς κρατάμε το κεράκι μας αναμένο, καθώς δηλαδή μέσα στο νου μας, κάθε μέρα φιλοξενούμε αυτές τις ιδέες των θαυμάτων, πότε σήμερα εγώ, πότε αύριο εσύ, πότε μεθαύριο ο άλλος, ένας κάνουμε αυτό το πέταγμα στον αέρα. Υψωνόμαστε δηλαδή πέρα από τη βαρύτητα του εγώ, πέρα από τις αντιστάσεις του εγώ, πέρα από τη μικρότητα που μας λέει δεν μπορείς, δεν αξίζεις, δεν έχεις, δεν είσαι. Και συγχωρούμε, υψωνόμαστε σε αυτό που αληθινά είμαστε. Η συνεισφορά σου στο φως λοιπόν είναι μέγιστη. Και επειδή ό,τι δίνεις λαμβάνεις, καλώς ορίσατε στο μάθημα 93. Το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου. Αλλά το πιστεύεις αυτό. Θα ήθελα να το πιστεύω. Όμως το εγώ δεν θα με αφήσει να το πιστέψω. Γιατί αν πω πραγματικά είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός, είμαι αγάπη, είμαι μεγαλείο, το εγώ θα αρχίσει να απαριθμεί τι δεν είμαι, τι δεν μπορώ, τι δεν έχω. Και θα αρχίσει να μου προσάπτει κατηγορίες, ενοχές και μικρότητες, να μου θυμίζει σφάλματα, ενοχές και αμαρτίες και θα προσπαθεί να κλέψει το φως που εγώ προσπαθώ να κρατώ αναμένο. Θα μου πει λοιπόν, προβλέπει το μάθημα, αν πω το πώς η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου, το ζήσανε είναι πραγματικότητα. Αν αμφιβάλλεις, είναι γιατί ο λάθος νους σε αμφισβητεί. Το εγώ πιστεύει ότι δεν αξίζεις. Νομίζεις ότι είσαι ο οίκος του κακού, του σκοταδιού και της αμαρτίας. Πιστεύεις ότι αν κάποιος μπορούσε να δει την αλήθεια για σένα, θα αποθήτω και θα ένιωθε αποστροφή όπως για ένα δηλητηριώδες φίδι. Νομίζεις ότι αν ό,τι είναι αληθινό για σένα σου αποκαλυπτόταν, θα σε καταλάμβανε ένας τρόμος τόσο έντονος που θα ήταν αδύνατο να συνεχίσεις να ζεις και θα έτρεγες να πεθάνεις από το ίδιο στο χέρι. Αυτές οι ψευδαισθήσεις είναι τόσο παγιωμένες που είναι δύσκολο να σε βοηθήσουμε να δεις ότι είναι αβάσιμες. Το ότι έχεις κάνει λάθη είναι φανερό. Το ότι έχεις αναζητήσει τη σωτηρία με παράξενες μεθόδους, το ότι έχεις εξαπατήσει και εξαπατηθεί και το ότι έχεις φοβηθεί από ανόητες φαντασιώσεις και άγρια όνειρα, το ότι έχεις προσκυνήσει είδωλα φτιαγμένα από σκόνη, όλα αυτά είναι αλήθεια, σύμφωνα με τις τωρινές σου πεποιθήσεις. Σήμερα όμως θα το αμφισβητήσουμε αυτό. Όχι από την άποψη του τι πιστεύεις, αλλά από ένα πολύ διαφορετικό σημείο αναφοράς. Αυτές οι σκέψεις δεν είναι σύμφωνες με το θέλημα του Θεού. Εκείνος δεν τις μοιράζεται με σένα. Αυτό είναι αρκετό για να αποδειχθεί ότι είναι λανθασμένες. Αλλά εσύ δεν το αντιλαμβάνεσαι αυτό. Θα έπρεπε όμως να είμαστε καταχαρούμενοι, λαμβάνοντας τη διαβεβαίωση ότι όλο το κακό που νομίζουμε ότι έχουμε κάνει ποτέ δεν συνέβη. Ότι όλες οι αμαρτίες μας δεν είναι τίποτα. Ότι είμαστε αγνοί, άγιοι όπως δημιουργηθήκαμε και ότι το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μας. Η εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου δεν μπορεί να αντισταθεί στο θέλημα του Θεού. Νομίζεις ότι αυτό είναι θάνατος, αλλά στην πραγματικότητα είναι ζωή. Νομίζεις ότι καταστρέφεσαι, αλλά στην πραγματικότητα σώζεσαι. Είναι όλα αυτά που νιώθει το εγώ. Και καθώς ταυτιζόμαστε, νομίζουμε ότι τα νιώθουμε εμείς. Ακριβώς. Ο εαυτός που έπλασες δεν είναι ο Υιός του Θεού. Επομένως αυτός ο εαυτός δεν υπάρχει καθόλου. Και οτιδήποτε φαίνεται να κάνει και να σκέφτεται δεν σημαίνει τίποτα. Αυτό το βλέπουμε εδώ, στον λάθος νου. Δεν είναι ούτε κακό ούτε καλό. Απλώς δεν είναι πραγματικό.
ή τίποτα περισσότερο. Δεν αντιμάχεται τον Υιό του Θεού, δεν τον πληγώνει, ούτε επιτίθεται στην ειρήνη του. Δεν έχει αλλάξει τη δημιουργία, ούτε έχει υποβιβάσει το αιωνίος αναμάρτητο στην αμαρτία και την αγάπη στο μίσος. Τι δύναμη μπορεί να έχει αυτός ο εαυτός που έφτιαξες όταν αντιτίθεται στο θέλημα του Θεού? Εδώ βλέπουμε τον ορθό νου σαν έναν ήλιο ή την μικρή σκιά που έχει αυτός ο λάθος νους, από εδώ μεριά. Με τίποτα δεν μπορεί να εξαφανίσει το φως που υπάρχει μέσα μας. Ακριβώς. Μία έκλειψη ηλίου είναι μια φαινομενική εξαφάνιση του ήλιου. Αλλά ο ήλιος δεν καταστρέφεται. Έτσι δείχνει. Το γεγονός ότι είσαι αναμάρτητος το εγγυάται ο Θεός. Αυτό πρέπει να επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά μέχρι να γίνει αποδεκτό. Είναι αληθινό. Τίποτα δεν μπορεί να αγγίξει ή να αλλάξει ό,τι ο Θεός δημιούργησε ως αιώνιο. Ο εαυτός που έφτιαξες, κακός και γεμάτος αμαρτία, δεν έχει νόημα. Το ότι είσαι αναμάρτητος εγγυάται από το Θεό και το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί σου. Η σωτηρία χρειάζεται την αποδοχή μιας μόνο σκέψης. Είσαι όπως σε δημιούργησε ο Θεός, όχι όπως έπλασες τον εαυτό σου. Ό,τι κακό και αν νομίζεις ότι έκανες, είσαι όπως σε δημιούργησε ο Θεός. Ό,τι λάθη και αν έκανες, η αλήθεια για σένα είναι αμετάβλητη. Η δημιουργία είναι αιώνια και αμετάβλητη. Το ότι είσαι αναμάρτητος, το εγγυάται ο Θεός. Είσαι και πάντα θα είσαι ακριβώς όπως δημιουργήθηκες. Το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί σου επειδή ο Θεός τα έδωσε. Πολλές φορές το επαναλαμβάνει σήμερα η άσκηση, ότι είμαστε αναμάρτητοι, ότι το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μας. Το λέει ξανά και ξανά, για να μπορέσει να εισχωρήσει μέσα στις αντιστάσεις του εγώ και να φιλοξενηθεί μέσα στο νου μας. Αυτό θέλω και μόνον αυτό. Ας δούμε πρακτικά πώς θα το εφαρμόσουμε. Στα πρώτα 5 λεπτά κάθε ώρας άρχισε με την εξής δήλωση. Το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου. Το ότι είμαι αναμάρτητος είναι εγγυημένο από τον Θεό. Μετά εγκατάλειψε τις ανόητες αντιλήψεις που έχεις για τον εαυτόν σου και αφιέρωσε το υπόλοιπο της περίοδου εξάσκησης, προσπαθώντας να βιώσεις ό,τι σου έχει δώσει ο Θεός, αντί για αυτό που έχεις αποφασίσει εσύ για τον εαυτόν σου. Προσπάθησε να βιώσεις την ενότητα του ενός εαυτού σου. Προσπάθησε να εκτιμήσεις την αγιοσύνη του και την αγάπη από την οποία δημιουργήθηκε. Μην υποδείσεις τον εαυτόν σου που δημιουργήθηκε από το Θεό, κρύβοντας το μεγαλείο του πίσω από μικροσκοπικά είδωλα του κακού και της αμαρτίας, τα οποία έφτιαξες για να τον αντικαταστήσεις. Άφησε τον να εισέλθει σε αυτό που είναι δικό του. Ιδού, εσύ είσαι αυτός. Το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί σου, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι ωραία, τι ωραία. Να το θυμόμαστε αυτό. Μπορεί να μην είσαι πρόθυμος ή και να μην έχεις τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσεις τα πρώτα 5 λεπτά κάθε ώρα για αυτές τις ασκήσεις. Προσπάθησε ωστόσο να τις κάνεις όταν μπορείς. Τουλάχιστον να θυμάσαι να επαναλαμβάνεις τις εξής σκέψεις κάθε ώρα. Το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου. Το ότι είμαι αναμάρτητος, αναμάρτητη είναι εγγυημένο από το Θεό. Μετά προσπάθησε να αφιερώσεις τουλάχιστον 1 λεπτό έχοντας τα μάτια σου κλειστά και συνειδητοποιώντας ότι αυτή είναι μία δήλωση αλήθειας για σένα. Αν μάλιστα προκύψει μια κατάσταση που φαίνεται να σε ταράζει, αμέσως διώξε την ψευδαίσθηση του φόβου επαναλαμβάνοντας αυτές τις σκέψεις. Αν τυχόν μπει στον πειρασμό να θυμώσεις με κάποιον, πες σιωπηλά. Το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί σου. Το ότι είσαι αναμάρτητος το εγγυάται ο Θεός. Μπορείς να κάνεις πολλά για τη σωτηρία του κόσμου σήμερα. Μπορείς να κάνεις πολλά σήμερα για να φέρεις τον εαυτό σου πιο κοντά στο ρόλο που ο Θεός σου έχει αναθέσει στη σωτηρία. Και μπορείς να κάνεις πολλά σήμερα για να φέρεις στο νου σου την απόλυτη βεβαιότητα ότι η σημερινή ιδέα είναι πράγματι αληθινή. Κάντο τώρα για σένα και για άλλους και ας μην τους ξέρεις. Οπότε εδώ η μικρή ατομική μας ζωή αποκτά, εκτός από τη λειτουργία της που έχει, και μία αποστολή.
αυτή η λειτουργία να επεκταθεί. Ακριβώς. Ένα σκοπό και ένα νόημα που ξεπερνάει τα στενά πλαίσια του εαυτού και αγγίζει όλο το σύμπαν. Μας το λέει μέσα στα μαθήματα θαυμάτων. Μας φαίνεται πολύ μεγάλο για να το δεχθούμε, αλλά είναι αλήθεια. Επειδή έχουμε συνηθίσει να νιώθουμε πολύ μικροί εμείς, γι' αυτό μας φαίνεται αυτό μεγάλο. Να δούμε μια ερώτηση που έχει κάνει η Θεοφανή, που Ναι. θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι πάνω σε αυτό το μάθημα. Καλημέρα σας. Βιώνοντας την εμπειρία του χθεσινού μαθήματος, διαπίστωσα πως στην κατάσταση που βρισκόμουν δεν υπήρχε ανάγκη για συγχώρεση, διότι δεν υπήρχε κατηγορία για τίποτα και κανένα. Απερίγραπτη αίσθηση. Είναι η Θεοφανή που δεν κάνει ερώτηση, απλώς μοιράζεται την εμπειρία της. Και πράγματι όταν φτάσει κανείς, είναι αυτό που λέγαμε, ότι έχω ξεχάσει και τα παράπονα και όλα. Γιατί έχω μετατοπιστεί κάπου αλλού. Έχω κάνει το μεγάλο πέταγμα. Ναι, μεγάλο άλμα. Η Μαρία. Με συγκινείται τόσο πολύ, όμως μπορούμε να συγχωρούμε και να βάζουμε όρια σε κάποιους που δεν καταλαβαίνουν ότι έχουμε ένα σώμα που υποφέρει και μια περιουσία που δεν τη σέβονται. Δεν είμαι κολλημένη με την ύλη, αλλά είναι τα παιδιά μου. Τώρα νομίζουν ότι μπορούν να με χρησιμοποιούν γιατί με θεωρούν ότι είμαι μόνη. Δεν κατάλαβαν ότι έχω δύναμη και Θεό μέσα μου. Οπότε το ερώτημα είναι αν μπορεί να βάζει όρια σε κάποιους που δεν καταλαβαίνουν ότι έχουμε ένα σώμα που υποφέρει και μια περιουσία που δεν τη σέβονται. Ναι. Μαρία, βέβαια μπορείς να βάζεις όρια. Μπορείς να βάζεις όρια και θα ξαναφέρω το παράδειγμα του ονείρου, γιατί είναι τόσο εύκολο να το καταλάβουμε. Στο όνειρο, όταν βλέπεις ότι σε κυνηγάνε 10 λυσσασμένα σκυλιά και ταυτόχρονα από την αγωνία σου αποκτάς επίγνωση ότι ονειρεύεσαι και θες να ξυπνήσεις, λες να ξυπνήσω είναι όνειρο και ταυτόχρονα τρέχεις να φύγεις από τα σκυλιά. Άρα, μέσα σε αυτόν τον κόσμο μπορείς να βάλεις τα όρια που χρειάζεται να μπουν για να προστατεύσεις το σώμα σου, την περιουσία σου, ό,τι θεωρείς ότι χρειάζεται προστασία, αλλά μην το παίρνεις πολύ στα σοβαρά. Δηλαδή, ταυτόχρονα ζήτα βοήθεια για να βιώνεις όλο και περισσότερο ότι είσαι πολύ πέρα και από το σώμα και από τα περιουσιακά. Να το βιώνεις όλο και πιο πολύ. Γιατί θα έρθει μια μέρα που θα το έχεις βιώσει τόσο πολύ που δεν θα σε αφορά το υπόλοιπο. Είναι όμως μια διαδρομή. Τη βαδίζουμε βήμα-βήμα, σιγά-σιγά. Δεν βιάζουμε τον εαυτό μας να θεωρήσει ότι έχει υπερβεί την ύλη ακόμα. Αυτό θα ήταν κακοποίηση εκ μέρους του πνεύματος. Τελικά. Ναι. Μία ερώτηση που είχαμε από χθες του Μιχάλη, με όσα είχαμε πει χθες, όταν ονειρευόμαστε και το γνωρίζουμε πως ονειρευόμαστε, έχουμε συχνά τη δυνατότητα να επιλέξουμε αν θα διαμορφώσουμε το όνειρο κατά βούληση ή αν θα ξυπνήσουμε. Μιλάει για τα ενεργή όνειρα, τα lucid dream λοιπόν. Επίσης, στην κυβατομηχανική ισχύει πως ο παρατηρητής ενός φαινομένου ενσωματώνεται στο φαινόμενο και το επηρεάζει. Μπορούμε λοιπόν να πούμε πως όταν συντελεστεί το θαύμα της συγχώρεσης, γινόμαστε παρατηρητές του φαινομένου της αντικειμενικής πραγματικότητας ή της ζωής που νομίζουμε πως ζούμε ή του συλλογικού ονείρου των διαχωρισμένων όντων, πείτε το όπως θέλετε, και αποκτάμε συνεπώς την ικανότητα να διαμορφώσουμε αυτή την πραγματικότητα κατά βούληση. Κάτι τέτοιο δεν κάνουν οι Άγιοι ήρωες, οι Bodhisattva. Μιχάλη, κάναμε μια αναφορά χθες στο θέμα αυτό, χρησιμοποιώντας όρους της κυβαντομηχανικής. Κάνεις εδώ μια σύνδεση των εναργών ονείρων, των φωτεινών ονείρων, όπως λέμε, όπου μέσα σε αυτά, ξυπνώντας μέσα στο όνειρο, μπορούμε να επηρεάσουμε ναι το όνειρο. Ναι, ο παρατηρητής επηρεάζει το φαινόμενο επειδή δεν ενσωματώνεται με το φαινόμενο, αλλά το φαινόμενο είναι εκδήλωση του παρατηρητή. Είναι ενσωματωμένο ήδη μέσα στον παρατηρητή. Συνεχίζοντας, αναφέρεσαι στο θαύμα της συγχώρεσης και αν μπορούμε και ότι με αυτό το θαύμα γινόμαστε παρατηρητής του φαινομένου μιας αντικειμενικής πραγματικότητας κτλ. Και έτσι αποκτάμε ικανότητα να διαμορφώσουμε αυτή την πραγματικότητα κατά βούληση. Και αν αυτό κάνουν οι ήρωες, οι Bodhisattva κλπ. Δεν γινόμαστε με τη συγχώρεση παρατηρητές μιας αντικειμενικής πραγματικότητας. Αν θέλαμε να το τοποθετήσουμε χρησιμοποιώντας και κάποιους όρους κυβαντομηχανικής, αλλά κατά αναλογία προς τις ψυχολογικές καταστάσεις, θα λέγαμε
ότι αυτή η υπέρθεση η οποία αναφέρεται στην κβαντομηχανική για όλα τα σωματίδια μέσα στο σύμπαν, θα λέγαμε ότι και εμάς, οι ψυχολογικές μας καταστάσεις και οι επιλογές μας και η επιλογή της συγχώρεσης είναι σε μια κατάσταση υπέρθεσης. Δηλαδή, έχει μια πιθανότητα να επιλεγεί από αυτόν που αποφασίζει ή τον επιλογέα. Να πούμε ότι η υπέρθεση είναι το πεδίο όλων των δυνατοτήτων κατά κάποιο τρόπο. Ναι, ή των πιθανοτήτων. Ας πούμε ότι είναι ένα ράφι με όλες τις πιθανότητες, με όλα τις ψυχολογικές μας καταστάσεις, είναι σε διάφορα ράφια πάνω σε έναν τοίχο και ο επιλογέας είναι μέσα εκεί και θα επιλέξει. Για το κάθε αντικείμενο που είναι πάνω στο ράφι, για την κάθε ψυχολογική κατάσταση που είναι στο ράφι, υπάρχει και μία πιθανότητα να επιλεγεί. Αυτός που θα την επιλέξει την ώρα που την επιλέγει, τότε ο ίδιος και αυτό που έχει επιλέξει γίνονται μία πραγματικότητα την οποία ο επιλογέας την βιώνει. Αυτό θα το ονομάζαμε, χρησιμοποιώντας πάλι όρους της κβαντομηχανικής, έχει καταρρεύσει η πραγματικότητά του σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Βιώνει τη συγχώρεση, παραδείγματος χάρη. Βιώνοντας τη συγχώρεση όμως, δεν μπορούμε να πούμε ότι βλέπει μία αντικειμενική πραγματικότητα. Θα λέγαμε ότι βλέπει μία διαφορετική πραγματικότητα, έχοντας επιλέξει αυτό, μία διαφορετική πραγματικότητα από αυτή που έβλεπε πριν. Αυτή την πραγματικότητα τώρα που βιώνουμε μέσα από τη συγχώρεση δεν είναι μία πραγματικότητα την οποία θέλουμε να μανιπιουλάρουμε, να τη χειριστούμε με κάποιον τρόπο για να αποκομίσουμε οποιοδήποτε άλλο όφελος πέραν της ειρήνης, η οποία είναι αποτέλεσμα έτσι κι αλλιώς της συγχώρεσης. Άρα δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να αλλάξουμε πραγματικότητα ή να κάνουμε κάτι με αυτή την πραγματικότητα. Καθόλου. Χρησιμοποιούμε τώρα για να γυρίσουμε στον ορθό και το λάθος νου που ξέρουμε. Η κατάρρευση λοιπόν της πραγματικότητας με τη συγχώρεση γίνεται μέσα μας ως μια ψυχολογική κατάσταση που φέρνει ειρήνη σε όλους και έτσι έχουμε μετατεθεί από τον λάθος στον ορθό νου. Μετατιθέμεθα από την πραγματικότητα του λάθος νου στην πραγματικότητα του ορθού νου. Θα μείνουμε στον ορθό νου όσο εξακολουθούμε να το επιλέγουμε. Εάν επιλέξουμε κάτι άλλο από τα ράφια, τότε η πραγματικότητα θα καταρρεύσει σε αυτό το άλλο με το οποίο ο παρατηρητής είναι ένα μαζί του και θα βιώνει αυτό το άλλο. Παράδειγμα, φόβο. Ή κάτι άλλο από αυτά που ονομάζουμε λάθη. Αλλιώς ξαναπάμε στη συγχώρεση για να βιώσουμε ειρήνη. Η σημερινή άσκηση λοιπόν, η οποία μας καλεί να επιλέξουμε το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου, σήμερα, τώρα, αυτή τη στιγμή μπορεί ο επιλογέας να το ζητήσει ένθερμα τώρα, ακριβώς γιατί ξέρει ότι ζητώντας το επιλέγει και η πραγματικότητά του πραγματικά καταραίει εκείνη την ώρα σε αυτή την κατάσταση που λέγεται ειρήνη. Φως, χαρά. Και το ζει. Χρειάζεται όμως κάτι. Χρειάζεται ετοιμότητα, βαθμία, ή αλλιώς μπορεί να το πούμε εστίαση, η συγκεντρωμένη σκέψη και προσοχή, εστίαση της πρόθεσης σε αυτό, μόνον αυτό και τίποτα άλλο. Εάν, Μιχάλη, αυτό δεν σε καλύπτει, μπορείς να τοποθετηθείς πάλι με μια άλλη ερώτηση για να προχωρήσουμε. Ποια είναι τα εναργή όνειρα, ρωτάει η Ρόρη. Είναι τα όνειρα στα οποία αποκτάμε επίγνωση ότι ονειρευόμαστε και χωρίς να ξυπνήσουμε. Επεμβαίνουμε μέσα στο όνειρο και αλλάζουμε το σενάριο. Δηλαδή, μπορεί εκεί που σε κυνηγάνε τα 10 λυσσασμένα σκυλιά, αντί να πεις να ξυπνήσω, να γυρίσεις και να πεις τώρα τα μετατρέπω, ξέρω, σε πεταλούδες. Αυτό είναι μια επέμβαση μέσα στο σενάριο του ονείρου χωρίς να ξυπνήσεις. Ξέρετε, ναι, ακριβώς. Και θα λέγαμε εδώ, συνεχίζοντάς το μέσα στο όνειρο που βλέπουμε εμείς τώρα που έχουμε επιλέξει το φως, τη χαρά και την ειρήνη. Το φως, η χαρά και η ειρήνη, ας πούμε ότι είναι ένα από αυτά τα πράγματα που είναι στα ράφια και το επιλέγουμε. Αυτό είναι συνδεδεμένο με όλη την κλίμακα των αντίστοιχων ψυχολογικών καταστάσεων. Παίρνεις λοιπόν το ένα, το βιώνεις και αυτό θα φέρει και άλλα. Είναι το φαινόμενο στην κβαντομηχανική που το ονομάζουμε διεμπλοκή ή entanglement. Για να μιλήσουμε πάλι με όρους τέτοιους, αν θες να δώσουμε τροφή για σκέψη, Μιχάλη. Οπότε το ένα παίρνει το άλλο και έτσι εμπλουτίζεται αυτή η πραγματικότητα στον ορθό νου. Η Ευγενία. Το μεγάλο πέταγμα συμβαίνει ανεπαίσθητα και το νιώθω σε όλο μου το είναι. Ευχαριστώ. Ο Μιχάλης, ο άλλος Μιχάλης, με καλύψατε. Όχι, Μιχάλης, ναι, με καλύψατε. Okay. Ωραία.
Μπορούμε δηλαδή να κάνουμε παρόμοια επέμβαση και στο σενάριο της ψευδαίσθησης που βιώνουμε για τη ζωή μας. Ναι, θα μπορούμε. Ναι, η συγχώρεση είναι μια τέτοια επέμβαση. Η Ευγενία ρωτάει, θυμίστε μου σας παρακαλώ τι σημαίνει εκπνέω τη λύθη. Σημαίνει ότι εκπνέω τη λύθη του ποιος είμαι αληθινά. Μάνα. Είναι ελπιδοφόρο το να ξέρουμε ότι μπορεί να αλλάξει και να γίνει περισσότερο υποφερτή η ζωή μας, παρεμβαίνοντας στο σενάριο του ονείρου που ζούμε όταν συγχωρούμε. Σίγουρα πάντως αλλάζει η εσωτερική στάση μας προς το καλύτερο, ακόμη και αν δεν αλλάζουν στάση γύρω μας, όπως μου έχετε απαντήσει παλιότερα. Ο φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μας. Σήμερα όλη την ημέρα και αν θέλουμε μπορεί να είναι και για όλη μας τη ζωή. Το θυμόμαστε λοιπόν. Καλή μέρα σε όλους. Χαίρετε.